Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας κάνω ένα χριστουγεννιάτικο μακιγιάζ, αυτό που βλέπετε. Επιτέλους τα Χριστούγεννα είναι εδώ και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, οπότε αποφάσισα να σας κάνω ένα χριστουγεννιάτικο μακιγιάζ. Αν θέλετε να δείτε πώς το έκανα, συνεχίστε να βλέπετε αυτό το βίντεο. Θα ξεκινήσω με primer. Αυτό που χρησιμοποιώ εγώ είναι από την εταιρεία Benefit, το Professional. Είναι αυτό εδώ το primer και θα εφαρμόσω στην ταφ περιοχή μου όπου έχω και ανοιχτούς πόρους. Μ' αρέσει αυτό το primer γιατί στις περιοχές που το εφαρμόζω νιώθω ότι είναι σαν βελούδινο το δέρμα μου. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ωραία. Έπειτα θέλω να καλύψω τους μαύρους κύκλους, οπότε θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το concealer από την εταιρεία Inglot. Είναι το Under Eye Concealer και θα βάλω λίγο από αυτό κάτω από τα μάτια. Επειδή είναι σκούρο, για να μου καλύψει τους μαύρους κύκλους. Αυτό τον καιρό λόγω δουλειάς είμαι πάρα πολύ κουρασμένη και όπως καταλαβαίνετε ξεσπάει στα μάτια μου. Θα το απλώσω με τα χέρια. Και πάνω από τα μάτια. Έπειτα θα βάλω foundation. Αυτό που θα χρησιμοποιήσω είναι από Radiant το Air Finish Long Lasting Makeup. Είναι στην απόχρωση 3. Είναι αυτό εδώ. Θα βάλω λίγο στο χέρι μου και θα πάρω αυτό εδώ το πινέλο, το οποίο είναι από Real Techniques το Expert Face Brush και θα εφαρμόσω στο πρόσωπό μου. Και στο μέτωπο. Και έπειτα για να απλώσω καλά το foundation παίρνω αυτό εδώ το σφουγγαράκι από Real Techniques. Είναι βρεγμένο και όταν χρησιμοποιώ γενικά τέτοια σφουγγαράκια, είτε αυτό είτε από Beauty Blender, νιώθω ότι μου ενυδατώνει πάρα πολύ το πρόσωπο. Έπειτα θέλω να φωτίσω κάτω από τα μάτια και σε διάφορες περιοχές στο πρόσωπο και θα χρησιμοποιήσω ένα concealer από την εταιρεία Avon, το Ideal Flawless. Συνήθως δεν αγοράζω πράγματα από την Avon, αλλά παρήγγειλε η αδερφή μου κάποια πράγματα και είχα ακούσει καλά λόγια για αυτό εδώ το προϊόν, οπότε αποφάσισα να το πάρω και παιδιά έχει καταπληκτική κάλυψη. Χρειάζεται η ελάχιστη ποσότητα και κάνει τέλεια δουλειά και επίσης δεν μου ξεραίνει την περιοχή κάτω από τα μάτια καθόλου, είναι τέλειο. Όταν απλώνεται το νιώθεις σαν βελούδινο. Πάρα πολύ ωραίο προϊόν. Θα πάρω πάλι το σφουγγαράκι από Real Techniques και θα το ταμπονάρω στο πρόσωπό μου. Το συγκεκριμένο είναι στην απόχρωση Fair. Και νομίζω έκανε 5 ευρώ, ήταν πάρα πολύ οικονομικό. Πάμε να σετάρουμε το concealer. Θα χρησιμοποιήσω από την εταιρεία MAC, από τη σειρά Prep and Prime, τη Transparent Finishing Powder, είναι αυτή εδώ η πούδρα. Θα βάλω λίγη στο καπάκι. Και θα πάρω αυτό εδώ το πινέλο, το οποίο είναι από Real Techniques, το Powder Brush. Είναι ένα μεγάλο πινέλο, με βολεύει πάρα πολύ. Και θα σετάρω κάτω από τα μάτια. Στη μύτη. Στο πηγούνι και στο μέτωπο. Όπου δηλαδή έβαλα concealer.
Δεν βάζω πούδρα στο υπόλοιπο μου πρόσωπο γιατί είναι ξηρό και μου το ξεραίνει ακόμα περισσότερο. Προχωράμε στο contouring. Θα χρησιμοποιήσω από την εταιρεία Revolution την Iconic Lights and Contour Pro. Σας την έχω ξαναδείξει αυτή την παλέτα, είναι αυτή εδώ. Και θα πάρω αυτό εδώ το πινελάκι από Real Techniques. Είναι το Multitask Cheek Brush και θα εφαρμόσω αυτό εδώ το χρώμα στα ζυγωματικά μου. Η παλέτα αυτή γράφει πάρα πολύ ωραία, σας το έχω ξαναπεί και σε προηγούμενο μακιγιάζ. Είναι πάρα πολύ ωραία. Έπειτα παίρνω αυτό εδώ το πινέλο, το οποίο είναι το Multitask Face Brush από Real Techniques και κάνω blend στο contouring μου. Παίρνω πάλι το πινέλο που χρησιμοποίησα για να κάνω contouring στα ζυγωματικά μου. Το πατάω λίγο έτσι, ώστε να γίνει flat και παίρνω λίγο από το προϊόν για να κάνω κόψιμο στη μύτη. Έπειτα παίρνω το πινέλο που έκανα blend στο contouring και σβήνω για να μην είναι πολύ έντονο. Πάμε να εφαρμόσουμε ρούζ. Θα χρησιμοποιήσω από την εταιρεία The Balm το Flat Boy. Είναι αυτό εδώ το ρουζάκι. Και θα πάρω αυτό εδώ το πινέλο που είναι από την εταιρεία Morphe, το M104. Και θα εφαρμόσω στα ζυγωματικά μου. Η εφαρμογή του ρούζ είναι το αγαπημένο μου σημείο στο μακιγιάζ, οπότε του δίνω να καταλάβει. Βάζω μπόλικο ρούζ να υπάρχει. Έπειτα προχωράμε στα φρύδια. Θα χρησιμοποιήσω ένα μολυβάκι φρυδιών από Seventeen, το Long Stay Eyebrow Shaper στην απόχρωση 6. Είναι αυτό εδώ. Και θα γεμίσω τα φρύδια μου, όχι πάρα πολύ έντονα. Αφού γεμίσω τα φρύδια μου με το μολυβάκι, θα χρησιμοποιήσω από την εταιρεία Benefit το Gimme Brow, το οποίο είναι ένα gel για τα φρύδια. Είναι στην απόχρωση 3. Είναι αυτό εδώ. Εγώ το έχω σε travel size. Και μόνο αυτό να χρησιμοποιήσεις, είναι τέλεια τα φρύδια. Μένουν στη θέση τους όλη μέρα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και πάμε στα μάτια. Θα χρησιμοποιήσω από την εταιρεία Morphe την παλέτα 350M και θα βάλω αυτή εδώ την απόχρωση. Θα πάρω ένα blend πινέλο από την εταιρεία Morphe, το M433, και θα εφαρμόσω σε όλο το μάτι. Θα βάλω αυτή την ανοιχτή σκιά σαν βάση για το μακιγιάζ μου. Νομίζω θέλω κάτι πιο σκούρο. Θα εφαρμόσω από πάνω αυτή εδώ τη σκιά, η οποία είναι λίγο πιο σκούρα. Έπειτα με το ίδιο πινέλο θα πάρω αυτό εδώ το χρώμα από την ίδια παλέτα και θα το εφαρμόσω στην κόγχη του ματιού μου. Κάνω πολύ καλό blend. Κάνω το ίδιο και στο άλλο μάτι. Έπειτα με το ίδιο πινέλο παίρνω από την παλέτα Sleek αυτή εδώ την απόχρωση, τη χρυσή. Η συγκεκριμένη παλέτα είναι η Sleek Eye Divine All Night Long. Θα εφαρμόσω αυτό εδώ το χρωματάκι στο κινητό μου βλέφαρο.
πάρα πολύ προσεκτικά. Κάνω το ίδιο και στο άλλο μάτι. Είναι η πρώτη φορά που χρησιμοποιώ αυτή την παλέτα και μπορώ να σας πω ότι δεν είμαι καθόλου ευχαριστημένη με το αποτέλεσμα. Δεν φαίνεται σχεδόν καθόλου η σκιά. Είναι μία μπρονζέ απόχρωση, πάρα πολύ ωραία. Η απόχρωση που μόλις χρησιμοποίησα είναι αυτή εδώ, γιατί με αυτήν εδώ δεν έμεινα καθόλου ευχαριστημένη, δεν γράφει τόσο καλά όσο στο χέρι. Και έβαλα αυτή εδώ την μπρονζέ, είναι πάρα πολύ ωραία. Έπειτα θα πάρω τη Sweet Peach παλέτα από Too Faced, είναι αυτή εδώ η παλέτα. Και με το ίδιο πινέλο που χρησιμοποίησα προηγουμένως θα πάρω αυτή εδώ την απόχρωση και θα εφαρμόσω στην άκρη του κινητού βλεφάρου. Και από την άλλη. Αυτή η παλέτα γράφει τέλεια. Πραγματικά τέλεια. Χρειάζεται η ελάχιστη ποσότητα και γράφει φανταστικά. Έπειτα θα πάρω αυτό εδώ το πινέλο. Σας το έχω ξαναδείξει. Είναι από την εταιρεία το Yoko. Αυτή την εταιρεία νομίζω θα τη βρείτε μόνο στα Hondo Center. Εγώ από εκεί το είχα. Και θα εφαρμόσω αυτή εδώ τη σκιά πάρα πολύ προσεκτικά στην εξωτερική γωνία του ματιού μου. Μην τρομάζετε, θα κάνω blend. Θα πάρω το ίδιο πινέλο που χρησιμοποίησα και πριν για να βάλω τις προηγούμενες σκιές και θα κάνω blend προς τα μέσα. Έπειτα παίρνω ένα καθαρό blend πινέλο, είναι από τη Real Techniques το Multitask Eye Brush και κάνω blend σε όλες τις σκιές μαζί για να φαίνονται έτσι πιο ωραία. Έπειτα παίρνω eyeliner, εγώ χρησιμοποιώ από Κορέ το Professional Liquid Eyeliner. Είναι αυτό εδώ, σας το έχω ξαναδείξει και σε προηγούμενα tutorial. Έπειτα θα πάρω πάλι αυτό το μικρό πινελάκι από την εταιρεία το Yoko και θα πάρω αυτό εδώ και θα πάρω αυτή την απόχρωση που έβαλα στην εξωτερική γωνία του ματιού μου, τη σκούρα, και θα πάω στο κάτω βλέφαρο και θα βάλω, αν δεν καταφέρω,
Φυσικά δεν χρειάζεται να έχετε τις ίδιες ακριβώς παλέτες. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σε παρόμοιες αποχρώσεις, ας πούμε οι ίδιες από άλλες παλέτες. Και παίρνω πάλι το blend πινελάκι και κάνω blend και στο κάτω βλέφαρο. Τελειώνουμε τα μάτια με μάσκαρα. Θα χρησιμοποιήσω από Bella Pierre Cosmetics την Volumizing μασκάρα. Είναι αυτή εδώ. Δίνει πάρα πολύ όγκο στις βλεφαρίδες. Πάμε να εφαρμόσουμε highlighter. Θα χρησιμοποιήσω από την εταιρεία Beauty Loop το Glow to Go. Είναι αυτό εδώ το highlighter. Θα βάλω λίγο στο χέρι μου. Και θα πάρω αυτό το spog από Real Techniques που χρησιμοποίησα και προηγουμένως, αλλά από την πίσω μεριά που είναι μυτερό. Θα πάρω λίγο από το προϊόν και θα βάλω εδώ. Φαίνεται πιο έντονο όταν μπαίνει με βρεγμένο σφουγγαράκι. Λίγο στη μύτη. Επίσης θα βάλω και λίγο εδώ. Προχωράμε στα χείλη. Θα χρησιμοποιήσω από την εταιρεία Dust & Cream ένα μολύβι χιλιών. Είναι στην απόχρωση French Wine. Είναι το 3. Είναι αυτό εδώ το μολυβάκι. Έπειτα εφαρμόζουμε το κραγιόν. Θα χρησιμοποιήσω από την εταιρεία Max Factor το Ruby Tuesday στην απόχρωση 715. Είναι αυτό εδώ. Και για να τελειοποιήσουμε αυτό το μακιγιάζ θα χρησιμοποιήσω αυτό το πινέλο από την εταιρεία Morphe. Είναι το E18, είναι ένα bullet πινέλο. Και θα πάρω από την παλέτα Revolution Iconic Lights and Contour Pro που χρησιμοποίησα και προηγουμένως αυτή εδώ την απόχρωση και θα εφαρμόσω στην εσωτερική γωνία του ματιού μου για να φωτίσω. Αυτό ήταν λοιπόν το τελικό μακιγιάζ, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε πατήστε like σε αυτό το βίντεο και μην ξεχάσετε να γίνετε συνδρομητές στο κανάλι μου για περισσότερα. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!